Κυλιέμαι στα σεντόνια, σαν γουρούνι στα λασπόνερα. Όλη η βρώμα, η ανάλαφρη αγάπη, είναι πια στο παρελθόν. Ξύπνα, η ώρα έφτασε, το κορίτσι έφυγε, τα όνειρα πέρασαν, ξύπνα. Το λεωφορείο περιμένει, σκούπισε τα μάτια, η νύχτα πέρασε, ξύπνα. Ο ήλιος έχει σκαρφαλώσει πάνω από τις κεραίες, τα άστρα σβήσαν. Πόσος λίγος ύπνος, πόσο μικρό ταξίδι. Ένα γεύμα τη φορά, μια κρυψώνα για το απόγευμα. Ακούς τους λύκους να ουρλιάζουν τη νύχτα. Ακούς το στομάχι που σκούζει. Είναι ο ήχος της αλλαγής. Μεταμορφώνομαι ολοένα, σιγά και σταθερά, σε αυτόν που θα αγαπήσεις. Και όσο μόνη στην νιρβάνα σου με ονειρεύεσαι νεκρό, εγώ με τελετουργικό τρόπο ανοίγω τις κουρτίνες στις όλο γκρίζες φάμπρικες της γνώσης που λέγονται Λουβένι. Δεν
ξέρω τι να κάνω με τον εαυτό μου. Μια συνεχής αίσθηση κινδύνου, μια οξία, απέσια ανασφάλεια και ο απανταχού παρόν παλμός. Δουλεύει το μηχάνημα ασταμάτητα. Ρέει το αίμα, ανασένει το θηρίο, σαν το ζώο στο κλουβί. Επιλογές, επιλογές. Επιλογές, επιλογές. Έχω την εικόνα σου χαραγμένη στο κεφάλι μου, πάνω στο βράχο σαν το κύμα. Να λες το όνομά μου με όλους τους τρόπους που μοιάζουν λάγνοι και ανυπόφοροι σε όσους έρχονται σε αυτό το βούρκο. Η χαρά της ζωής. Δωμάτιο στην κόλαση. Κονιάκ και μια γυναίκα. Κονιάκ και μια γυναίκα. Σε έχω ντύσει με τα χρώματά μου, εκείνον και εσένα. Αιώνια γυρίζει το τιμόνι ο καιρός, αιώνια γυρίζουν οι σκιές στο δωμάτιο. Είσαι ποτάμι που φουσκώνει, είμαι κορμός που όλο σαπίζει, που περνάς μα δεν μ' αγγίζεις. Αν αναγκάσω όλους τους νόμους, άμα τη φύση εκβιάσω, τότε θα μείνεις στο κλουβί του εγωισμού μου που σου έφτιαξα να τραγουδάς, να γίνω ο δράκοντας στο πύργο, η φυλακή σου στο βουνό. Είμαι η πότης χωρίς αφέντη, που όλο ψάχνει να σε βρει. Μη με αφήσεις πάλι έξω, μη με αφήσεις για πολύ. Ποιος τάχα ευχαριστιέται να με βλέπει δέσμιο στις ορδές με τους βαρβάρους. Η μυρωδιά μου, αυτή η ατσαλένια υπερηφάνεια, νομίζω πως με εγκαταλείπει. Η μυρωδιά μου με εγκαταλείπει. Θεέ μου, γιατί με εγκαταλείπεις? Θεέ μου, γιατί με εγκαταλείπεις? I have a metal heart inside a metal box of flesh. You build your nest around your favorite place. I think I moved too fast inside this metal head of mine. I rested from the window, ask you, are you mine? And for a moment I thought you were drowning. I pulled you out and waved at you and watched you fade away.
Σε αυτό το ταξίδι είμαι πεζός και μέρα με τη μέρα θα είμαι πιο κοντά σου. Θα έρθω, θα έρθω, θα έρθω να σε πάρω από το βουνό, να σε ζεστάνω από το χιόνι. Θα έρθω και ας φύγεις, θα έρθω και ας μείνεις, μόνο για να με καταβροχθήσεις. Θα έρθω και ας μείνεις, μόνο για να με καταβροχθήσεις. Ξύπνα, η ώρα έφτασε, το κορίτσι ήρθε.